Κάθισε ή ξάπλωσε αναπαυτικά και κλείσε τα μάτια σου αν θέλεις. Πάρε μερικές βαθιές αναπνοές και άφησε το σώμα σου με κάθε εκπνοή να γίνεται και λίγο πιο ζεστό και λίγο πιο χαλαρό. Τώρα άφησε την εσωτερική σου όραση να σε οδηγήσει έξω από το δωμάτιο που βρίσκεσαι και να σε πάει σε ένα λιβάδι γεμάτο μαργαρίτες. Ακούς τους ήχους, μυρίζεις, νιώθεις τον αέρα να φυσά στο πρόσωπό σου. Παρατηρείς πόσα πολλά χρώματα έχουν τα λουλούδια που έχεις μπροστά σου και θαυμάζεις τη διαφορετικότητα και τη μοναδικότητα της καθεμίας από τις μαργαρίτες. Απολαμβάνεις τον περίπατό σου. Τα βήματά σου σε φέρνουν μπροστά σε μία μαργαρίτα που σου φαίνεται πολύ ξεχωριστή, ιδιαίτερη. Κατά κάποιο τρόπο σου φαίνεται γνωστή. Είναι ξεχωριστή για σένα. Αποφασίζεις να ξαπλώσεις δίπλα της και να την παρατηρήσεις προσεκτικά. Τα χρώματά της, το σχήμα της. Παρατηρείς τα φύλλα της και το κέντρο της με το οποίο συνδέονται όλα τα φύλλα. Σιγά σιγά αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο από την οπτική της μαργαρίτας. Τώρα επιλέγεις μια σημαντική σχέση στη ζωή σου. Μπορεί να είναι η σχέση με το παιδί σου, αλλά και με κάποιον άλλον άνθρωπο, με τη δική σου μητέρα ίσως ή με κάποιον που αγαπάς ή αγαπούσες πολύ. Φαντάσου ότι τα φύλλα της μαργαρίτας συμβολίζουν τις στιγμές της σχέσης σας. Κάποιες όμορφες, κάποιες δύσκολες. Για κάποιες είσαι περήφανη, περήφανος. Σε κάποιες έκανες λάθη που έχεις μετανιώσει, για τα οποία νιώθεις ενοχές. Σιγά σιγά άρχισε να μεταφέρεσαι από το ένα φύλλο στο άλλο και να ξαναζείς τις στιγμές που έχετε ζήσει μαζί. Παρατηρείς ότι στις δύσκολες στιγμές τα φύλλα βαραίνουν. Νιώσε τον κίνδυνο που υπάρχει να χάσεις την ισορροπία σου, να πέσεις αν μείνεις σε κάποιο από αυτά τα φύλλα για πολύ. Γι' αυτό, για να προστατέψεις τον εαυτό σου και να προστατέψεις αυτή τη σχέση, μεταφέρεσαι στο κέντρο της μαργαρίτας. Εδώ όλα είναι γαλήνια. Νιώθεις ασφαλής και σοφή, σοφός. Από εδώ τα βλέπεις όλα. Στην αρχή βλέπεις όλες τις δύσκολες στιγμές. Από εδώ όμως φαίνονται πιο καθαρά, δεν ταυτίζεσαι με αυτές. Ίσως βλέπεις τις στιγμές επανασύνδεσης μετά από τα λάθη που έγιναν. Νιώσε πώς μπορεί να βαθύνει μία σχέση μετά από την επανόρθωση. Νιώσε την ομορφιά της αποδοχής, την ανακούφιση του να νιώθεις ότι κάποιος σε αγαπάει για το όλο σου, για τα σωστά, αλλά και για τα λάθη σου. Και τώρα στρέψε το βλέμμα σου στα φύλλα που επικονίζουν τις όμορφες στιγμές σας και επέλεξε μία από αυτές να κρατήσεις στο μυαλό και στην ψυχή σου. Πάρε το χρόνο σου και ξαναζήσε αυτή τη στιγμή με τη φαντασία σου. Μπορεί να είναι μια στιγμή, αλλά είναι τόσο σημαντική. Ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσεις την ιδιαίτερη μαργαρίτα που συνάντησες πριν επιστρέψεις σε αυτό το δωμάτιο. Να θυμάσαι πάντα να πηγαίνεις στο κέντρο σου και να βλέπεις τον εαυτό σου και τη σχέση σου από εκεί. Σιγά σιγά απόκτησε επαφή με το χώρο που βρίσκεσαι τώρα, τεντώσου σαν να ξύπνησες μόλις και όταν είσαι έτοιμος, έτοιμη, άνοιξε τα μάτια σου.